Τώρα και με στικάκια μου δώσετε και θα περάσω πέρα ό,τι έχω από παλιά. Μπορώ να σας το φέρω σε στικάκια και να το το καθένα. Και ο Δημήτρης επί το έργο. Από Αυστραλία και στη Σάιτη να περάσει όλο το κόμμα. Δεν θέλω να κάτσω. Όχι, εγώ θα... Έχω. Πρόεδρε, να σε βάλω ένα μπυράκι έτσι. Ευχαριστητή. Θεωρητικά. Να μην υπάρχει θόρυβο. Να αρχίσει το έργο. Κάνουμε την ιστορία. Κάναμε το τάφο. Και το είναι ότι περνάτε καλά. Γι' αυτό και να συνεχίσετε να το κάνετε, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ζωή του. Μας πικράνανε σήμερα, δεν τα χαρά. Θα ρωτάς γιατί μας υπήρχαν τα 4 που βάλαμε. Αυτό εισέρω, Βάλαμε 4 και άλλα 2 παγιουρώσαμε. Λοιπόν, τελειώσαμε. Πρώτη, για να μην σας πείτε ένα μεγάλο ευχαριστώ ο Σύλλογος για το Σάβα που μας στήριξε για άλλη μια φορά με όσο μπορούσε. Κάτι πόλεψη σωστά. Να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Προσπαθήσαμε, όπως μας αγκαλιάσατε και εσείς, όταν ήρθαμε σε Κάλυμνο, να κάνουμε και εμείς το ίδιο εδώ. Εσείς θα κρίνετε το βαθμό. Το 12 δεν βλέπω να σηκώνει όμως. 12 point που είναι και στη Eurovision. Λοιπόν, εμείς κάναμε και κάποιες άλλες εκδηλώσεις εδώ στο χωριό, στο πέρασμα του χρόνου, όταν ήρθαμε από την Κάλυμνο. Ένα από αυτά ήταν να κάνουμε στις Παρασκευές που ήταν οι χαιρετισμοί, να κάνουμε κάποια ταξίδια με το πούλμαν, με τα πούλμαν μάλλον, γιατί είχαμε και 3 πούλμαν, σε κάποια εξοπλίσια. Κάποιες κυρίες μάθανε ότι ήρθαμε στην Κάλυμνο και κανάψαμε κερί στον Αϊσάβα και απαιτήσανε να κάνουμε και εκεί μια εκδρομή μόνο για αυτό. Επιφυλασσόμαστε για το χειμώνα να κάνουμε ταξίδι μόνο για προσκύνημα και τα παρεφέρει χωρίς πάλα. Διότι δεν μπορούμε να κρατήσουμε τις γριές που δεν έχουν καμία σχέση με εμάς. Αυτές γνωστές. Εάν τα
καταφέρουμε θα το οργανώσουμε. Κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, υπάρχουν πιθανότητες που έχουμε συζητήσει στα δεύτερα ζήτημα που κάναμε με το Σύλλογος. Πολύ πιθανό το χειμώνα, του χρόνου πάλι όποτε είναι οι χαιρετισμοί και ο Άης Σάββας και η χάρτη που ανοίγει εκεί πέρα να μάθουμε ημερομηνίες που ανοίγει τα λείψανα εκεί που λέγονται αυτά. Να έρθουμε να κάνουμε προσκύνημα. Είναι μεγάλη ζήτηση. Θα δούμε και θα ενημερώσουμε. Να μην μακρηγορώ. Θα θέλαμε να έρθετε συχνότερα, γιατί μόνο εσάς κερδίζουμε. Όχι εδώ, πάτε εσείς από μέσα. Λοιπόν, εμείς είχαμε κάνει στο δεύτερο ζήτημα που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα και αυτή, είπαμε να το φέρουμε 3-0. Χάσαμε 4-1, να έρθουμε μία συνήκες 4-4 τσαγκόλ. Να μην βάλουμε παραπάνω. Για να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι. Κανένας παρεξηγημένος. Όσα μας βάζατε, τόσα θα μας βάζατε και εμείς εδώ. Λοιπόν, καλή διασκέδαση. Σε 5 άτομα δικούς μας την είπατε, πριν το παιχνίδι μήπως? Όχι, δεν μπορούμε. Ξέρουμε τις δυνατότητες της ομάδας μας. Λοιπόν, καλή διασκέδαση. Καλή επιστροφή να έχετε. Ορίστε. Και εγώ δεν έπαιξα στο δεύτερο ημίχρονο που πάτα στην άλλη με τον κόλ. Και έκανα τις ευκαιρίες. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Πρόεδρε. Λοιπόν, και από εμάς είναι πολύ μεγάλη χαρά που είμαστε απόψε κοντά σας, που καταφέραμε να έρθουμε και εύχομαι στο μέλλον να γίνεται συχνότερα όντως αυτό. Να μπορούμε δηλαδή έστω και 1-2 φορές το χρόνο να το κάνουμε. Βέβαια, να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εδώ δεν πέτρε στιγμή. Ποιος προσφέρει πιο πολλά ή προσφέρει πιο λίγα. Είναι η καλή διάθεση και υπάρχει και από εμάς και από εσάς. Ξαναλέω καλή διασκέδαση, είμαστε χαρούμενοι να είμαστε κοντά σας και ευχόμαστε στο μέλλον να είμαστε πιο συχνά κοντά. Εμείς θα σας κάνουμε εδώ μια ωραία βάρκα παραδοσιακή καλύμνη, που λένε γυαλάδια βάρκα, που από τη μια μεριά γράφει Καλυμνός και από την άλλη γράφει Παλέμαχη Καλύμνου. Ίσως εξυπηρετήσει να βρισκόμαστε ευκολότερα. Για να μην πληρώνουμε. Καλησπέρα, παιδιά.
γυαλί η αγάπη μας να σβήσει και να νιώσει σαν γερί. Είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο σαν τη μικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Πάμε χορεύουμε αυτό. Σαν μια λυπητερή από μπουζούκια, το ένα τα λόγο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο σαν τη μικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Μυστήριο κατάντησες για μένα και τα ακούω. Μαζί μου παίζεις θέατρο αραβά, μια τέτοια κομμωδία δεν ξαναδρά. Με τα αγρία στα μάτια με κοιτάς, μα ούτε εσύ δεν ξέρεις τι ζητάς. Αν λέει τα μάτια σου, γελάει η καρδιά σου. Άλλα μου λέει τα καρδιά σου και άλλα τα φιλιά σου. Σημερώνει και βραδιάζει πάντα στον ίδιο το σκοπό. Φέρτε μου να πιω το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω, τα μάτια π' αγαπώ. Φέρτε μου να πιω το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω, τα μάτια π' αγαπώ. Όταν βλέπεις τα βερνιάρι να σπάω να παραμιλώ, μη με κατακρίνεις, μη με μένεις για τρελό, εγώ πληρώνω, τα μάτια π' αγαπώ. Μη με κατακρίνεις, μη με μένεις για τρελό, εγώ πληρώνω, τα μάτια π' αγαπώ. Ένα καιρό που με στέλνε η μάνα μου σχολείο, τα φταίγνια με μέγα. Ο πιο καλός ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη. Οι δάσκαλοι μου μ' είχανε στην καρπαζιά ταράσει. Ο πιο καλός ο μαθητής φόρεψε
μαζί μου απόψε κάτω απ' το φεγγάρι. Δες τα μάτια μου γέμισαν από σένα, ναι. Χόρεψε γιατί να βράδυ που ήρθε να σε πάρει. Χόρεψε για σένα μόνο και για μένα. Μαζί μου τώρα στο καημό την άκρη. Γεσάβωσε τη ζωή μου και αγάπαμε. Χόρεψε για δυο αγάπες και μια κούφα δάκρυ. Έχουμε πολλά να πούμε που δεν τα πάμε. Το μερτικό μου απ' τη χαρά αφιερισμένο για την καλλιέργεια καθαρά και μια καρδιά μεγάλη. Τη δεύτερη φορά που θα έρθω για να ζήσω. Στο δάρκτος χαρί σαν βράχος ρημαγμένος ήρθα σαν ξένος στη ζωή και ξαναφεύγω σε
κύμα μικρό